Βραβείο Κάρολος Κουν Δραματουργίας Ελληνικού Έργου. Υποψήφοι για το βραβείο Κάρολος Κουν Δραματουργίας Ελληνικού Έργου είναι αλφαβητικός. Στέλλα Ζαφυροπούλου για το Fly. Γιάννης Καλαβριανός για το «Η πύλη της κόλασης». Μάνος Κουνουγάκης για το «Φίλεμα». Θανάσης Τριαρίδης για το «Να ξέρετε πως αυτό που ακούτε είναι σφύριγμα τρένου». Αντώνης Τσιοτσιόπουλος και Γιώργος Παλούμπης για τα ανεξάρτητα κράτη. Η Κριτική Επιτροπή αποφάσισε ομόφωνα να απονείμει το βραβείο Κάρολος Κουν 2024-25 Δραματουργίας Ελληνικού Έργου στο Θανάση Τριαρίδη για το έργο του «Να ξέρετε πως αυτό που ακούτε είναι σφύριγμα τρένου», που παρουσιάστηκε στο θέατρο Όλβιο, επειδή με αυτή τη δυστοπική πολιτική αλληγορία φωτίζει το σκληρό ρεαλισμό ενός ανάλγητου παρόντος και ενός δυσίωνου μέλλοντος. Το βραβείο θα επιδώσει ο Γενικός Γραμματέας του Δήμου, κ. Βασίλειος Μπόκος. Γεια σας. Λοιπόν, εγώ, αν και τα έχω εύκολα τα λόγια, τα έγραψα κιόλας, μην ξεχάσω τίποτα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω πολύ την Επιτροπή, η οποία εστιάζει σε ελληνόγλωσσα έργα. Τα τελευταία χρόνια διαβάζω, βλέπω εκπληκτικά πραγματικά κείμενα ελληνόγλωσσων έργων. Ανάμεσά τους και τα 4 συνυποψήφια με το δικό μου. Μπράβο σε όλους, υπάρχουν και πολλά άλλα που δεν βρέθηκαν στις λίστες, είναι καταπληκτικά. Το δεύτερο, το να ξέρετε πως αυτό που ακούτε είναι σφύριγμα τρένου, είναι ένα κείμενο για τις δολοφονίες μεταναστών, τις οποίες κάνει το ελληνικό κράτος στη στεριά και στη θάλασσα. Δεν είναι ένα κείμενο για ένα δυσίωνο μέλλον, είναι ένα κείμενο για ένα δυσίωνο παρόν. Ως εκ τούτου, πρέπει να δώσουμε ερωτότητα στα pushback της επαναπροωθήσης, που είναι ένα έγκλημα κατά του ανθρώπου, κατά της ανθρωπότητας εν γέννη, και το οποίο συμβαίνει μπροστά μας και υπό την ανοχή μας.
είναι μια θανατοπολιτική που εφαρμόζεται σε ολόκληρο τον δυτικό κόσμο, με αιχμή σπουδόρατος δυστυχώς σε ό,τι αφορά την Ευρώπη, τις ελληνικές θάλασσες. Αν το κείμενο ήταν δικό μου, το είχα γράψει εγώ, δεν θα παραλάμβανα το βραβείο. Ξέρετε, έχω μία δυσανεξία με την έννοια του βραβείου και κυρίως με τη διάκριση που αυτό δημιουργεί. Αλλά το κείμενο δεν είναι δικό μου. Εγώ υπήρξα αντιγραφέας μιας ζωφερής πραγματικότητας που τη γράφουν με το αίμα τους, με το θάνατό τους, με τους χαμένους δικούς τους ανθρώπους, όσοι δολοφονούνται στις θάλασσές μας. Αυτοί είναι οι μάρτυρες του καιρού μας. Έτσι, μαζί με όλους τους συντελεστές της παράστασης, τα καταπληκτικά παιδιά που δώσανε ζωή σε αυτό το έργο, σκεφτήκαμε να μεταφέρουμε την ορατότητα αυτού του βραβείου σε αυτούς ακριβώς τους ανθρώπους. Έτσι, καλώ να παραλάβει το βραβείο ο Μοχάμετ Αμπρεντέλ Ματζέρ. Είναι εκδηλώντας του πλοίου Αντριάννα. Είναι το πλοίο που χάθηκαν, δολοφονήθηκαν 649 άνθρωποι στις θάλασσές μας, ανοιχτά της Πύλου. Μπράβο! Είναι αυτό, μαζί με τους υπολείπους που γράφουν το να ξέρετε πως αυτό που ακούτε είναι σφύριγμα τρένου. Θέλω να ευχαριστήσω τις προστάτηδες δικηγόρους του Μοχάμετ, την Δέσποινα Νταϊλιάνη και την Εφη Δούση. Αξίζει να δώσουμε την ορατότητα σε αυτόν τον άνθρωπο. Ευχαριστώ. Hello everybody. Sorry for talking Arabic, but I will feel comfortable if I'm talking Arabic. So it's Farah will translating for us. أود أن أشكر جميع الحضور على اهتمامهم بهذه القضية، فهي تعكس إنسانيتنا. لكم مني كل الاحترام والتقدير على وقتكم وجهودكم. رحم الله جميع ضحايا الحوادث البحرية، سنظل نذكرهم دائما. وأخيرا الحرية لفلسطين. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου, όλες και όλους εσάς, για το ενδιαφέρον σας για το θέμα αυτό, διότι αντανακλά την ανθρωπιά που υπάρχει μέσα μας. Σας έχω μεγάλο σεβασμό και εκτίμηση, διότι αφιερώσατε όχι σε μένα, αλλά σε όλους μας, τον χρόνο και τις προσπάθειές σας. Ήθε ο Θεός να δείξει έλεος σε όλα τα θύματα των επαναπροωθήσεων. Δεν θα τα ξεχάσουμε ποτέ, όπως και τα αδέρφια μας στην Παλαιστίνη, λευτεριά στην Παλαιστίνη.